Και να ξεκινήσουμε τώρα με τα αμάξι. Το αμάξι το είχα πάρει ατμοσφαιρικό με 150 άλογα και αυτή τη στιγμή είναι 350. Φοράει intercooler, ζάντες speedline 15, φοράει φρένα από 2 λίτρο, από ανάρτηση φοράει design χοντρομπούκαλη, φοράει ψυγείο από Honda 99 VTI. Τώρα με τις σωληνώσεις είναι φτιαχτές από μένα. Μούτερ είναι αλλαγμένο κατά 80% όλο από τη μάνα του. Κεφαλή έχει μείνει μάνα, από το μανίσιο έτσι που σου βγάζει αντιπροσωπεία. Φοράμε έμβολα Vosner 79,5, φοράμε μπιέλες GRP. Ο στρόφαλος έχει παραμείνει μανίσιο από το αμάξι. Μετάδοση τώρα. Φοράμε δίσκο πλατό τετράφτερο. Μας λείπει λίγο η μετάδοση. Θέλουμε ένα VF μεγαλύτερο, αλλά πέφτει σε απόδοση. Και να πάμε στο κυριότερο εισαγωγή. Η εισαγωγή είναι αλουμινένια προς σε 2. Ό,τι καλύτερο για ένα τουρμπάτο αμάξι σε αυτή την κατηγορία του. Να πάμε στον εγκέφαλο τον άγραφο. Φοράμε DTA, S40. Και να πάμε τώρα μέσα. Να σας πω τι όργανα φοράω. Φοράω πίεση λαδιού, φοράω μπαρόμετρο, white band, φοράω turbo timer. Μετά φοράμε ένα κάθισμα σπάρκο για να μην κουνιόμαστε. Γιατί είναι λίγο δυνατά αυτά τα μάξια. Να ευχαριστήσω πολύ του PDR, τον Νίκο, για τους προγραμματισμούς. Ένα μεγάλο μάτσο που με έχει βοηθήσει μέχρι στιγμής και έχω φτάσει μέχρι εδώ είναι ο Γιώργος ο Κοντονίνας. Προσοχή λίγο με αυτά τα μάξια, είναι λίγο επικίνδυνα και ελαφριά.